Βγες από το ντουλάπι μου. Εκεί θα μείνεις μέσα στο τρόφιμα. Έλα έξω. Έλα έξω. Φαίνεται λοιπόν όλο αυτό ότι κλιμακώνεται, έστω και αν είναι με στοχευμένες επιθέσεις και χτυπήματα. Έλα έξω. Έλα, τώρα φτάνει. Έλα να κατεβούμε. Έλα έξω. Έλα να βγούμε έξω. Έλα. Σε φωνάζει η μαμά σου, έλα. Λιοντάρι, έλα έξω. Μη. Έλα έξω. Έλα έξω. Έλα έξω. Ακού, μαμά. Έλα, πάμε έξω, έλα. Έλα έξω. Έλα έξω, έπιασα πατουσάκι, έλα έξω. Δεν θα αρνηθείς τώρα. Έλα. Να αφήσουμε λοιπόν τον Θανασεβερινό να συνεχίσει το ρεπορτάζ. Τον κύριο Παστουσία θα τα πούμε και στη συνέχεια. Έλα, μπράβο το αγόρι μου. Έλα.